Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε να φτιάξουμε σήμερα μπουγάτσα με κρέμα, έτσι, με 5 μόνο υλικά. Είναι πανεύκολη να τη φτιάξετε γιατί είναι και 5 ανώστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού είστε. Και τώρα πάμε να σας δείξω τη συνταγή, την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, είναι πανεύκολη συνταγή. Βάζουμε σε μια κατσαρόλα 1 λίτρο γάλα. Ανάβουμε τη φωτιά μας. Θα βάλουμε 230 γραμμάρια ζάχαρη, 150 γραμμάρια σιμιγδάλι ψηλό, μια καλή τσιμπιά αλάτι, ανακατεύουμε και περιμένουμε τώρα να έρθει βρασμός, έτσι. Ανακατεύουμε συχνά γιατί δεν θέλουμε να μας κολλήσει. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Θα ρίξουμε 2 βανίλιες, ήδη αρχίζει και πίζει, εγώ το καταλαβαίνω στο ανακάτεμα. Καθαρίζουμε πάντα τα τυχώματα. Κοιτάξτε πόσο ωραία βελούδινη είναι η κρέμα. Λοιπόν, μόλις ξεκινήσει να βγάζει τις πρώτους φουσκάλες, κλείνετε τη φωτιά σας. Ωραία. Ρίχνουμε 150 γραμμάρια βούτυρο για να ρίξουμε τη θερμοκρασία της κρέμας και ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει. Πολύ ωραία. Κοιτάξτε, έπαιξε τόσο όσο πρέπει και δεν έχει εισβόλους. Βλέπετε. Αφήνουμε 5-10 λεπτά να κρυώσει. Καλό είναι να το μεταφέρετε σε ένα άλλο μπολ για να κρυώσει πιο γρήγορα. Θα πάρουμε ένα πακέτο φύλλο κρούστας. Εγώ πάντα αγοράζω φρέσκο φύλλο. Έτσι. Φρέσκο φύλλο θα βρείτε στη συντήρηση των σούπερ μάρκετ. Έτσι. Γιατί αγοράζω φρέσκο φύλλο? Γιατί είναι πιο διαχειρίσιμο. Μπορείτε δηλαδή να το δουλέψετε πολύ πιο εύκολα και χωρίς να έχετε προβλήματα να σας κολλάει ή να σπάει. Βλέπετε. Ταψάκι 20x30. Βάζουμε βούτυράκι, έτσι, μπορείτε να βάλετε και μαργαρίνη αν θέλετε. Το μόνο που θέλω είναι να μην μου αλήφετε, απλά να ρίχνετε σταγόνες επάνω. Βάζουμε σταυρωτά. Συνήθως έχει 12 φύλλα το πακέτο μέσα, έτσι, και βάζετε πάντα σταυρωτά. Και γιατί το κάνουμε αυτό? Για να δημιουργήσουμε μια ωραία φωλιά και να μην μας βγει η κρέμα. Βλέπετε τι ωραία που δουλεύετε το φύλλο το φρέσκο. Ωραία. Λοιπόν, θα πάρουμε τη μισή κρέμα, θα απλώσουμε, θα κλείσουμε προσεκτικά. Βάζουμε πάντα λίγο βουτυράκι, στάζουμε δηλαδή, μην φανταστείτε, δεν μπαίνει πολύ. Θα πάρουμε τώρα μισό φύλλο.
και δημιουργούμε το πάνω μέρος, το οποίο το θέλουμε να είναι λίγο πιο ευθείο. Και το τελευταίο. Λοιπόν, αυτό που έχουμε να κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε βουτυράκι στις άκρες για να μπορέσει να ψηθεί. Θα ανάψετε το φούρνο σας 160 με 170 βαθμούς αντιστάσεις. Εντάξει. Διορθώνουμε λιγάκι με το πινέλο, όπως βλέπετε, έτσι δεν κάνω τίποτα το ιδιαίτερο, απλά διορθώνω λίγο το φύλλο. Λοιπόν, το αφήνω στην άκρη και πάω να φτιάξω άλλο ένα ταψί. Οι μπουγάτσες μας είναι έτοιμες. Έχω επιλέξει ταψάκια 20x30 για να χωράνε και τα δύο μέσα στο φούρνο. Έτσι, ψεκάζεται με αρκετό νερό. Το νερό που ψεκάζεται είναι για να μην ανασηκώνονται τα φύλλα την ώρα που ψήνεται η μπουγάτσα μας. Θα κάνετε μερικές τρύπες για να μπορέσει όταν ψήνεται να φεύγει ο ατμός και να μην σηκωθούν τα φύλλα επάνω. Εντάξει. Είμαστε έτοιμοι, πάμε για ψήσιμο περίπου 45 λεπτά μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Οι μπουγάτσες μας είναι έτοιμες. Να τις φτιάξετε όλοι, τις αφήνετε να κρεώσουν, θα την κόψουμε, θα πασπαλίσουμε με κανέλα και με άχνη ζάχαρη. Μπορείτε να ψήσετε τη μία από τις δύο και την άλλη να την βάλετε στην κατάρτιση για όποτε θέλετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!